Σκεφτήκατε ποτέ πόσο φαγητό πετάμε κάθε χρόνο? Το νησί μας κατατάσσεται στην τρίτη χειρότερη θέση στη σπατάλη τροφίμων στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Τεράστιες ποσότητες από πολύτιμα τρόφιμα απορρίπτονται ή χάνονται κατά μήκος της εφοδιαστικής αλυσίδας, με το μεγαλύτερο μερίδιο να αντιστοιχεί στα νοικοκυριά, με το 20% του συνόλου των τροφίμων που παράγονται να χάνεται ή να σπαταλιέται ετησίως. Αλλάζουμε συνήθειες, εφαρμόζουμε καλές πρακτικές και περιορίζουμε τη σπατάλη τροφίμων. Είναι στο χέρι μας. Συμμετέχουμε στην Ευρωπαϊκή Εβδομάδα Πρόληψης Δημιουργίας Αποβλήτων από 16 έως 24 Νοεμβρίου με σύνθημα «Μη δίνεις τροφή στη σπατάλη». Για περισσότερες πληροφορίες, επισκεφτείτε τις ιστοσελίδες του Τμήματος Περιβάλλοντος, του έργου Life IP CY Zero Waste και της Ευρωπαϊκής Εβδομάδας Πρόληψης Δημιουργίας Αποβλήτων. Zero Waste Cyprus. Πολιτισμός διαχείρισης αποβλήτων. Το έργο συγχρηματοδοτείται από το πρόγραμμα LIFE της Ευρωπαϊκής Ένωσης.